Γεια σου, Πέτρο. Καλά, δεν τρέπεσαι? Τσίπα, δεν έχεις πάνω σου. Τι θες? Εγώ τι θέλω? Ή εσύ που έχεις το θράσος και κυνηγάς την αδερφή μου μπροστά στα μάτια μας? Μπροστά στη μάνα της και στον αδερφό της, σαν να μην τρέχει τίποτα. Για πριν λες, για το αεροδρόμιο? Δεν ήξερα ότι ήσασταν εκεί, νόμιζα ότι είχατε φύγει, συγγνώμη. Περίμενες δηλαδή να φύγουμε για να ορμήξεις, σαν αλεπού? Νόμιζα ότι ήσουν αδιαφορετικός, ότι δεν έχεις σχέση με το σόι σου. Όπα, την οικογένειά μου άστινα απ' έξω, όπως κάνω κι εγώ. Εσύ τα βάλεις με τη δική μου. Και καλά αγάπησες την αδερφή μου. Όχι και καλά, όχι και καλά. Την αδερφή σου την αγαπάω, Πέτρο, και το ξέρεις. Τι ξέρω, ρε! Τι ξέρω! Το κατάπινε τόσο καιρό γιατί της έχω αδυναμία. Κακώς έκανα! Έπρεπε να στο είχα σπάσει το κεφάλι τότε που ήρθε στο κτήμα και μου κλεγόσουνα. Και καλά την αγαπάω! Τι να κάνω! Δεν το θέλαμε! Αηδίες, ρε! Ακού, φίλε. Δεν είμαι φίλος σου, ρε! Μη με λες έτσι! Είσαι στο μαγαζί μου όμως και θα με ακούσεις. Τι έχεις να πεις? Έλα, μίλα. Η αδερφή σου είναι ενήλικη και μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Δεν είναι ανάγκη να δίνει λογαριασμό σε κανέναν, ναι. Α, θα μας πεις τώρα πώς θα συμπεριφερθούμε στην οικογένειά μας? Γιατί θα μου πεις εσύ πώς θα συμπεριφερθώ εγώ στην προσωπική μου ζωή? Προσωπική σου ζωή ήταν όσο τραβιώσαμε με τη δικηγόρο. Από τη στιγμή που είσαι με την αδερφή μου, πρέπει να μας σέβεσαι όλους. Αλλιώς. Αλλιώς τι? Αλλιώς δεν θες να ξέρεις τι θα γίνει, ρε. Μαγκές, τώρα. Ε. Έλα, ρε, ναι. Ακού, κρατιέμαι επειδή αγαπάω την αδερφή σου. Υπομονή όμως έχει και τα όρια της, ε. Έλα, ρε, μου που λες σαμπουκά. Μαγκάκο. Ναι. Έλα, έρχεσαι στο μαγαζί. Ναι, ρε, φίλε, ό,τι θέλω θα κάνω. Έλα, έρχεσαι στο μαγαζί μου. Έλα, έρχεσαι στο μαγαζί μου. Έλα,